Ήρθε πάλι ο μουσκάρος. Πάλι άργησες. Νομίζω ότι βλέπεις τη φίλου σου κρυφά. Θα μας φέρεις εδώ μέσα αυτό το διάολο τον κορονοϊό και θα μας ξεκάνεις όλους. Μαμά, σταμάτα. Βγήκε το τεστ. Θετικό. Ποιο τεστ? Το τεστ εγκυμοσύνης της αδελφής μου. Δεν παλεύεσαι. Ο κορονοϊός σου δίνει ευκαιρίες. Εκμεταλλεύσου τις. Ένα κοινωνικό μήνυμα του ημιμαραθωνίου Κρήτης.